Είμαστε στο Τροπικάνα με τον Συρίγου. Ωραία, θέλω να μου πεις πώς φαίνεται το μαγαζί. Το μαγαζί είναι υπέροχο, έχει πολλές προοπτικές. Από ό,τι βλέπετε είναι γεμάτο. Εδώ θα βγάλουμε το καλοκαίρι μας. Ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί. Περιμένουμε όλο τον κόσμο να έρθει να δει τι έχουμε φτιάξει εδώ πέρα. Να τον υποδεχτούμε και να περάσει πολύ ωραία βράδια. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ποτό όμως? Εγώ πίνω τεκίλα, φίλα μα πίνω. Δεν πίνω τώρα, αλλά όταν πίνω τεκίλα. Θέλω να μου περιγράψεις το ιδανικό βράδυ για σένα εδώ στο Τροπικάνα. Το ιδανικό βράδυ για μένα εδώ στο Τροπικάνα είναι να χωρί με μια ωραία παρέα, με φίλες και φίλους, όμορφες παρουσίες και να κάτσουμε εκεί πάνω στους καναπέδες, να απολαύσουμε τα ποτά μας, τη μουσική μας, τις χορεύτριες που βγαίνουν κάθε Παρασκευό Σαββατοκύριακο εδώ πέρα πάνω. Θα περάσουμε μια πολύ ωραία βραδιά. Και να σε ρωτήσω, αν είχες μια ευκαιρία να πιεις ένα ποτό εδώ πάντα, με οποιονδήποτε στον κόσμο, ποιος θα ήταν και γιατί όμως? Οποιοδήποτε στον κόσμο. Οποιονδήποτε. Θα έλεγα τον Κριστιάνο Ρονάλντο, αλλά δεν πίνει ποτέ ρε φίλε.